Τι δεν πρέπει μια γυναίκα να κάνει ποτέ την ώρα του σεξ? Τι κάνει μια γυναίκα την ώρα του σεξ? Εκτός από σεξ. Θα βάψει τα νύχια της. Εδώ αυτοί οι άντρες εδώ που έχεις όλοι τώρα θα έρθουν στο μυαλό της κάποια πράγματα που θα πω. Και θα ανατριχιάσουνε. Όχι, θα θυμηθούν στιγμές δύσκολες. Εσύ έχεις ζήσει τέτοια δύσκολη στιγμή? Από χτες. Αυτοί όλοι εδώ είναι παντρεμένοι, τρώνε πολύ ξύλο τώρα. Σου μιλάω για τρώνε ξύλο και δεν μιλάω. Εσύ αναγνωρίζεις όσους έχουν τα ίδια θέματα με σένα, βλέπω. Εγώ δεν τρώω πολύ ξύλο, τρώω μέχρι εκεί ποτέ. Εδώ έχουμε και τραυματισμούς. Τρώω μέχρι εκεί που αντέχουν. Λοιπόν, ακούσε τώρα τι δεν πρέπει να κάνετε και αφήστε τα γέλια και τις ιστορίες. Και κάντε το εικόνα, αν τα έχετε κάνει. Το πρώτο. Μάλιστα. Δεν πρέπει μια γυναίκα να βάλει τα κλάματα. Συνήθως τα βάζει. Τι με το που θα σε δει να γρίνεσαι? Τι εννοείς? Μόλις αντικρίσει το θέαμα, δηλαδή να βάλει τα κλάματα. Την ώρα του σεξ, ρε παιδιά, έχει τύχει σε φίλο μου. Περίμενε, τι, κατά τη διάρκεια? Σε καλή στιγμή, σε κορύφωση, ας πούμε. Να φύγει και ένα δάκρυ. Και λίγο πριν. Και λίγο πριν. Το λίγο πριν είναι δραματικό. Το λίγο μετά είναι χαρούμενο κλάμα. Και λίγο... είναι η πρώτη φορά και να συγκινηθεί. Ναι, εσύ το κάνεις από χαρά. Όχι, αν είναι λίγο πριν μπορεί να... Γιατί τόσο ανύπαρκτο. Μπορεί. Ναι, εκείνη τη στιγμή ο άντρας ξέρεις τι σκέψεις κάνει στο μυαλό. Τι κάνει, Γρηγόρη, άνοιξε μου την καρδιά σου. Την πάτησα, λέει. Εσένα θέλω να σου πω, αν σου τύχαινε, δηλαδή θα σου μπαίνανε σκέψη στο μυαλό, θα μπορούσε να έχει συγκινηθεί η γυναίκα, να έχει χαρεί. Να έχει συγκινηθεί. Θα τύχει και αυτό μια φορά. Τι έγινε? Μπορεί όμως εκείνη τη στιγμή ή να. Καλή ώρα να έλεγε αυτά τα λόγια ή να σκεφτόταν κάποιο πρώην. Να σκεφτεί ένα και τώρα αυτό βάζεις με το νου σου. Τα σκέφτεστε αυτά, ρε παιδιά. λέτε, ρε Ειλικρινά παιδιά? σκέφτεστε ότι μπορεί μια γυναίκα πάνω στη χαρά της να γουαλίξει ένα δάκρυ εκείνη την ώρα και να πείτε α, σκέφτεστε, δεν σκέφτεται τον άλλο. Το Βαγγέλη, ναι, μπορεί να σκεφτόταν. Εσύ μπορεί να το σκεφτείς αυτό. Μα μιλάς σε μένα που δεν έχει τύχει, πες στα παιδιά που έχει τύχει. Δεν χρειάζεται να σου τύχει. Λέω το σκέφτεσαι όμως. Λες ότι αν έβλεπα μια γυναίκα να κλαίει, θα έλεγα ότι μπορεί να σκέφτεται τον πρώην. Χιλιάδες σκέψεις μπορεί να περάσουν από το μυαλό μου εκείνη τη στιγμή. Γιατί, ρε Γρηγόρη? Μα δεν μου έχει τύχει να σου πω γιατί. Ναι, επειδή το σκέφτεσαι τώρα, το συζητάμε, γι' αυτό λέω. Ναι, λέω αυτή η κοπέλα τώρα γιατί να κλαίει άραγε. Ναι. Να κλαίει από χαρά. Χαρούμενος κι εγώ. Να κλαίει από άλλες σκέψεις. Άμα γέλαγε έτσι όπως γέλασες τώρα, θα έλεγα ότι γέλασε από κατάθλιψη για αυτό που της έλαχε. Αν όμως της κύρισαν δύο δάκρυα, μάλλον είναι από χαρά. Από ευχαρίστηση. Τα δύο δάκρυα τα αντέξω, ρε. Εντάξει. Από το Θεό. Μέχρι δύο δάκρυα αντέχουμε, να ξέρετε. Το δεύτερο. Τραγικό. Να αρχίσει να γελάει. Να είδες λοιπόν. Αυτό τώρα παίζει, κατάλαβες. Μπορεί να καργαληθεί η γυναίκα. Μπορεί να Τύπου από το δελφινάριο να γελάσει. Είναι ωραίο να έχει χιούμορ πάνω στο σεξ. Την ώρα του σεξ δεν γίνεται. Πριν και μετά, ναι. Παιδιά, το γέλιο πρέπει Θα με γελάσει εκείνη την ώρα, εσύ, Αλέξη. Θα με γελάσεις. Αφήστε το λίγο να ακούσουμε πώς θα το πει. Γιατί μπορεί να μας περιγράψει κάτι το οποίο να πούμε ναι, ρε παιδί μου. Ναι. Μα μπορεί να συμβεί κάτι το οποίο να είναι αστείο, να είναι κάπως άβολο και να το ρίξει το χιούμορ για να γελάσει και να προσφεράσει τη φάση και να περάσει ωραία το ζευγάρι. Μπορεί να τύχει έτσι. Πολύ ωραία, αλλά να πω στον συνάδελφο, αν κατά την αφαίρεση του ρούχου πέσει το γέλιο της. Εκεί είναι πρόβλημα. Καλύτερα κλάματα. Καλύτερα κλάματα. Λίγο με. Ελένη, πρόσεξε. Εσύ μένεις μόνο στα οπτικά, Κατερίνα μου. Ναι, Ας τα οπτικά. Τα οπτικά, γιατί... Μπορεί όμως να γελάσει η άλλη να πιάσει νευρικό γέλιο, γιατί μπορεί μέχρι να ξεκινήσει να έχει ολοκληρώσει ο σύντροφός της. Πάλι εμένα δείχνεις. Δείξε το Θοδωρή μια φορά. Εσύ μας λες όλα τα κουλά εδώ μέσα. Για φίλο πάντα. Λοιπόν, ή αυτό το απαλό, το μηδίασμα κάτω, αυτό είναι ωραίο μέχρι εκεί. Ναι. Ενώ το... Δεν θες να πει ο ήχος? Όχι. Όχι. Τρίτον, να χαρακτηρίσει και είναι τρομακτικό αυτό. Ποιο είναι τρομακτικό, Γρηγόρη, ποιο? Με υποκοριστικό το μόριο του συντρόφου της. Δηλαδή, τι να το πει? Τι γλυκούλη είναι. Κακό. Όλα τα ούλια απαγορεύονται. Και τα άκη. Ακόμα και αν είναι Μογγόλος βασιλιάς. Γιατί... Τα ούλια απαγορεύονται. Αν δηλαδή τον πει Αποστολάκο γιατί έχει να εκτελέσει μια αποστολή, είναι ωραίο. Και γιατί δεν το λέει Αποστολάρα. Από την καρέκλα θα κλειστήσω όλη τα κούνια. Και δευτερολογώ στη συνάδελφο, γιατί δεν μίλησε στον Αποστολάρα. Και μίλησε στον Αποστολάκο. Δηλαδή εκεί κάπου. Στον Αποστολάρα, στον Ντολάρα με το όνομα. Γιατί όταν έρχεται ο υδραυλικός ο Μασταγερός, λες Αποστολάκι μου φτιάξεις τον πιντέ. Αποστολάρα λες φτιάξε μου τον πιντέ. Αποστόλη, μου φτιάχνεις τον πιντέ. Κομμένα πράγματα. Τα υδραυλικά. Τέταρτο. Να μιλάει. Τι τύχει αυτό με το ούλι? Με τον Αποστόλη. Όχι, ρε παιδί. Με τον ούλι. Σου είχε κάνει εκεί στα μοντάζ πάνω. Φωνήσουν σε μικρούλι κάτι, του αγγλικούλι, τουρτουλούλι. Θα σε στηρίξω. Δεν θα το δεχόταν. Δεν θα το Δεν θα δεχόταν. στο πει ποτέ, Ελένη.
Δεν μιλάς όμορφα και θα πω στο τέταρτο. Ο Γρηγοράρα. Μονάρχη, έτσι. Γρηγοράρα, έχεις κι άλλα. Σε στηρίζω, ρε. Ναι, ρε Και Κατερίνα. μην ξαπαλοκόψεις σήμερα. Για σένα, ναι. Λοιπόν, το τέταρτο, να μιλάει για άσχετα πράγματα. Την ώρα του σεξ. Πώς δηλαδή να γίνει αυτό? Μπορεί εκείνη τη στιγμή να έρθει η εξέλιξη του Σουλεϊμάν στο μυαλό του. Το λέγε και η Ελένη. Αυτό Δεν έλεγε. είναι νοημένη. Είδες λέει Σουλεϊμάν. Να το λέει. Κακό. Ξέρεις τι δείχνει αυτό, Τι, ότι σε απασχολεί πιο πολύ τι θα γίνει στο Σουλεϊμάν από ότι Φθορά. Όχι, μισό λεπτό όμως. Αν κάτι σε κόβει εκείνη την ώρα και δεν μπορείς να συγκεντρωθείς, Τι να σε κόβει? να πεις τρέχει βρύση, την ακούω, στάζει. Ή κάτι που σε ενοχλεί. Ή Ρε που παιδιά, χαμηλός ακούτε αυτής εσείς μουσικής. βρείτε, εσύ εγώ είμαι πολύ ερωτευμένη. Έχετε βρισμό. Επίσης, εσύ πήγες προαυλίστηκε το σινούρι και πήρες γυναίκα. Διότι αυτός εδώ πέρα πρέπει να έχει τρελή. Είναι δυνατόν την ώρα του σεξ η άλλη να πει «Α, καλά, πήγα χτες στην Κηφισιά, φοβερό φραπουτσίνο». Θα είμαστε και λίγο φυσιολογικοί. Ξέρεις ρε εσύ τι γίνεται στον κόσμο. Τι είναι παιδί μου, εκεί που αγκαλιάζονται, το χαϊδεύονται, φιλούνται. Τα κοινόχρηστα τα πλήρωσες? Δεν πάει. Δεν γίνεται. Δεν πάει. Δεν σας έχει τύχει και αυτό ποτέ? Όχι, ρε, δεν μας έχει Δεν σου τύχει. είπαμε ότι από τα άλλα, εγώ σου είπα το δάκρυ, το να τη φύγει τη γυναίκα και ένα δάκρυ πάνω στη συγκίνηση, στη χαρά, στην οτιδήποτε. Ξέρω εγώ, είχαν χωρίσει και ξαναβρεθήκανε και πάνω στην τρελή του διάθεση έφυγε και ένα δάκρυ συγκίνηση. Αυτό είναι ωραίο. Παίζει και σε ταινίες. Αμέ. Τα έχουμε δει αυτά. Αλλά τώρα εκεί που είσαι πάνω στο πάθος, λες, με τη ΔΕΗ τι έκανες? Ναι, άμα φας την αναλαμπία όμως γίνεται. εκεί τάκ. Άμα τη φάση Κράτα. την αναλαμπή, φθορά. κάτι δεν πάει καλά στην Δεν κατάσταση. τη λες. Μπορεί να ζεσταίνεις και να πεις κλείσε το καλοριφέρ. Το έχουμε ξεχάσει αναμένα Και και γράφει. ζεσθενόμαστε. Δεν Και θα ζεσταίνεσαι μας από έρθει το πολλά. καλοριφέρα εκείνη την ώρα, Αντωνία, από Στέλνεσαι μένα. από τον άντρα Από καλοριφέρ. μένα. Το θέρμο συσσωρευτεί το γρηγοράρα. Συγγνώμη, ξεχάστηκα. Τραγικό. Να κοιτάει το ρολόι της. Διακριτικά με ένα, αλλά να ξέρει, εκείνη η γυναίκα που το κάνει, ότι ο άντρας το βλέπει, λέει. Πώς το βλέπει? Και στεναχωριέται εκείνη την ώρα. Έλα μωρέ. Ρε παιδιά, για μας. Τι νιώθει ένας άντρας άμα κοιτάει η γυναίκα το ρολόι της, αλήθεια? Σου λέει βιάζεται να μου φύγει. Να μου φύγει, Αυτό γίνεται πρέπει να κλάψει, κοίτα. Δεν τα λέω. Στεναχωρείται και βιάζεται Ναι, να πραγματικά. αποφύγει. Να σου θυμίσω Είναι, και δεν πάλι. είναι όμορφο. Είναι τύπου πόπο αργή ή Όχι, είναι τύπου... το άλλο. Είναι Πω, το πω, να μπορείς μην να αργείς. κάνεις πιο πέρα γιατί δεν βλέπω την ώρα. Τι κοιτάς το ρολόι, Είναι γιατί ρολόι τείχου. δεν βλέπω την ώρα. Αλλά όλοι ξέρουνε. Χαίρομαι Ναι, ιδιαίτερα. είναι δίκοπο μαχαίρι αυτό με το ρολόι. Το επόμενο, και πλησιάζω προς το τέλος ολοταχώς, Κορύφωση. να χασμουριέται. Εντάξει. Κράτησέ το. Μήπως έχει Έχει μάθει. Γρηγόρη, αυτό μπορεί να το βρίσκει και ψυχολογικό δηλαδή να χασμουριέται. Σε μένα, ναι. Σε σένα, σε όλο τον κόσμο. Και στους φίλους μου. Μήπως έχει μάτι. Ναι, το χασμουριτό δεν είναι καθόλου. Καλά, παιδιά, Και έλλειψη μάτι να οξυγόνου έχει. Και είναι. μάτι. Και μάτι να έχει να πει δεν είμαι έτοιμη για να ζήσουμε αυτή την κατάσταση τώρα. Πρέπει πρώτα να Ζήσουμε αυτή ξεματιαστώ. την κατάσταση τώρα. Έτσι του μιλάς εσύ, ρε Κατερίνα. Εμένα ναι, είσαι για μια κατάσταση. Να Και τη φεύγουμε βιώσουμε. και πάμε. Τι να ζήσουμε αυτή την κατάσταση τώρα, ρε Γρηγόρη. Ωραία, να του πεις δεν είμαι έτοιμη για σεξ αυτή τη στιγμή, ρε εσύ, Γιάννη. Όχι αυτό. Εσύ Γιάννη. Α, το προσωποποιείς. Πολύ ωραία. Εσύ, Παίρνω Γιάννη. πίσω το Γρηγοράρι και είσαι Γρηγορούλης. Γιατί με προσωποποίησες Γρηγορούλη και ήταν λάθος. Ούλη, Γρηγορούλη. Εγώ θα πω ο Γιαννάρας πάντως. Έτσι, μπράβο. Έχεις να το δίκιο πάντως σώσω. σε αυτά. Ωραία, και το χασμουριτό. Ήταν κι άλλο. Το 7ο. Να απαντήσει στο κινητό. Το έχετε κάνει κατά καιρούς. Μερικές Α, φορές εμένα δεν με γίνεται. κοιτάς. Εσένα ξέρω. Εμένα δεν δουλεύει και ποτέ το κινητό. Μερικές φορές πρέπει να απαντήσεις. δεν Έχουμε γίνεται. όμως Μα είναι άλλο. δεν γίνεται. Απορώ πώς έκανε. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Δεν γίνεται μερικές φορές. Άμα περιμένεις ένα επίγον τηλεφώνημα και αν έχεις μια σχέση, μπορεί Αλλά να σαν είναι. θες. Όχι, ρε, εσύ, μην το λες αυτό. Θα Απα, συνεχίσεις πα, πα. μετά. Μετά θα συνεχίσει. Άμα κάνεις κάθε μέρα, δεν θα σηκώνεις το Σαν τηλέφωνο. χθες. Εγώ θα είχα φύγει τρέχοντας. Σαν χθες. Σαν Κι εγώ. χθες. Σαν χθες, θα ξαναπώ, θυμάμαι. Τι είναι μωρέ Γρηγόρη, λες και Μια 70 χρονών φίλη. σαν χθες, σαν χθες, σαν Μια χθες. Θες φίλη και εγώ, μου Γρηγορούλη μου. που την είχε πάρει η αφεντικίνα της από τη δουλειά. Έτσι. Τα παράτησε Μη ο. δίνεις κόσμο. Μη δίνεις κόσμο. Είπα κανένα όνομα. Ήσουν μαζί την ώρα που την πήρα. είχα- Τότε γιατί τα λες αυτά. Τι πήρα! Εγώ πήρα τηλέφωνο να πάω. Σαν χτες. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω τις ώρες που έχετε τις σεξουαλικές σας στιγμές. Πήρα κι εγώ να που εγώ δεν σας παίρνω ποτέ, σας ενοχλώ ποτέ. Όχι. Ποτέ. Όχι. Μία φορά κι εγώ άκουσα ένα τραγούδι και πήρα να το πιάνω. Άκουγες κάτι σημαντικό. Μα δεν είπα εγώ διέκοψε τι κάνεις, δεν ρώτησε τι κάνεις. Λέω συγγνώμη πώς ξέρεις αυτό το τραγούδι, άκου. Α, πήρε και ώρα βλέπω.
Πήρε και ώρα, μαρμάρωσε. Ξέρετε ποιο τραγούδι ήτανε? Ποιο? Του Καραφώτη. Πολύ γούρι της πήγε. Να το πάρετε το CD σπίτι. Δεν μου πει η γυναίκα τι έκανε εκείνη την ώρα. κατάθεση. Ούτε άκουσα να βαριανά σένα. Τίποτα, ήταν μια χαρά. Έλα, Ελένη μου. Ελένη, Λέω, για άκου, ρε, άκου, λέω. Τέλος πάντων, ολοκλήρωσε την έρευνα. Και το τελευταίο. Εν πάση περιπτώσει, να τα κλείνετε τα τηλέφωνα σε αυτές τις στιγμές, παιδιά. Δεν ξέρω και ο κόσμος που σας παίρνει τι Στη κάνετε. Δόνηση, ρε, εσύ, Ελένη. Στη Δόνηση. Στη Δόνηση και άμα δεν τα σηκώσαν να δημιουργήσει κι άλλες. Βολεύει η Δόνηση, Η βολεύει. Δόνηση, δίπλα το ακούς. Να τα κλείνετε τα τηλέφωνα σε τέτοιες φάσεις. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Προσοχή Να με την κόβετε το Δόνηση. σύντροφο, δεν είναι ωραία πράγματα. Μην το αυτά. κάνετε. Παντάτε στο τηλέφωνο σε τέτοιες στιγμές. Είναι Τραγικό. δυνατόν, καλέ. Δεν Καλέ, γίνεται, πάτε παιδιά. πολλά. Έχουμε ζωή πέρα από το. Τότε όλη τη μέρα θα είναι κλειστό το τηλέφωνο. Τι είπες εσύ, ρε Ξανθούλα. Θα μας Εγώ τρελάνεις για τους τώρα. άλλους μιλάω γενικά. Α, για τις φίλες της κι αυτή. Μετά κάνει τη γλυκούλα αμέσως. Και ήταν λάθος απάντηση στο Καζαμία, σελίδα 44. Μπερδεύτηκε απλά το παιδί. Ωχ, Παναγία μου, τι γίνεται μέσα. Όλοι οι εραστές σε αυτή την εκπομπή μαζεύτηκαν. Εδώ είμαστε. Θα πάρει ο Γκουσγκούνης από τη Λούτσα που μένει ο άνθρωπος να κάνει μήνυση εδώ μέσα. Ηρεμήστε. Και το τελευταίο που το κάνετε συχνά, να ρωτήσει εγώ πότε θα γίνω μάνα. Την ώρα Καλά τώρα εκείνη. εκείνη την ώρα. Όχι, μια άλλη ώρα που θα έχετε πάει η βόλτα στην Κυφισά. Ρε παιδιά, άμα σας λέω εγώ ότι έχει κατεβάσει το πούλμα του Σινούρη. Πορτοφόλα. Όλα και φυσά. Πορτοφόλα. Και φυσά φραπουτσίνο πορτοφόλα. Το ρωτάτε, Κατερίνα μου. Δεν Το το ρωτάτε. ρωτάει Τώρα μη με. Τώρα εσύ εκείνη την ώρα. Μόνο εκείνη την Παπαδοπούλου την έβλεπα πάλι προχτές, ρε παιδιά, σε επανάληψη στο Σ' αγαπώ, μ' αγαπάς πριν καμιά δεκαριά μέρες. Τέλειο. Και έπεσα πάλι σε ένα τζακωμό του για το που τη λέει αυτός, και μην τολμήσεις και μου ξαναπείς εγώ πότε θα γίνω μάνα. Και του λέει δεν στο είπα, αλλά θέλω να στο πω. Οπότε θα σου λέει με έχεις τρελάνει. Όλη μέρα αυτό μου λες. Μπα, εντάξει, τώρα έχει πέσει αυτό. Εντάξει. Είναι λίγο Εδώ, 90s Γρηγόρη, αυτή η εντάξει. Εσύ, Κατερίνα, επειδή λες εντάξει, από αυτή την οκτάδα που άκουσες, στα 7 είσαι μέσα. Α, έτσι. Πολύ καλά, Γρηγορούλη, ούλη. Ποιο πιστεύεις ότι είναι μέσα πολύ? Στο πότε θα γίνω μάνα, ειδικά πολύ. Όχι, αυτό Σε το ποιο, πείτε σε ποιο, σε ποιο, εγώ σε κινητό. Εγώ το κλείνω το ρημάδι, σε ποιο. Ένα. Στο κινητό γιατί στέλνει tweet. Εγώ. 2. Του είτε εκείνη την ώρα. Εκείνη την ώρα στέλνει. Έχω ακούσει παράπονα και μιλάω, δεν μιλάω Το κινητό αφαίρετα. απαγορεύεται στην κρεβατοκάμαρη για να μιλώσει στη γλώσσα σου. Και δεύτερο, Τι γίνεται εδώ πέρα? το κλάμα πέφτει βροχή σε αυτό το σπίτι. Όχι καλά. Αλήθεια. Εγώ. Κορίτσι. Αλλά είναι το καλό το κλάμα αυτό που καταλαβαίνετε. Το Δικό ξεσπάσμα. σου ρε Ατιμούλη, τι γίνεται? Να σου πω ποιο κλάμα Ο πέφτει. Το δειρμός. σηκώσα στο Twitter. Άραγε πότε θα ξανακάνω. Θα σε διαλύσω, Γρηγορούλη. Γεια σας, εγώ πάω να κάνω. Το 7ο. Να απαντήσει στο κινητό. Το έχετε κάνει κατά καιρούς. Μερικές Α, φορές εμένα δεν με γίνεται. κοιτάς. Εσένα ξέρω. Εμένα δεν δουλεύει και ποτέ το κινητό. Μερικές φορές πρέπει να απαντήσεις. Δεν Έχουμε γίνεται. όμως Άμα είναι άλλο. δεν γίνεται. Απορώ πώς έκανε. Συγγνώμη, μισό λεπτό. Δεν γίνεται μερικές φορές. Άμα περιμένεις ένα επίγον τηλεφώνημα και αν έχεις μια σχέση, μπορεί Αλλά να σαν έτσι. θες. Όχι, ρε, εσύ, μην το λες αυτό. Θα Απα, συνεχίσεις πα, πα. μετά. Μετά θα συνεχίσεις. Άμα κάνεις κάθε μέρα, δεν θα σηκώνεις το Σαν τηλέφωνο. χθες. Εγώ θα είχα φύγει τρέχοντας. Σαν χθες. Σαν εγώ. χθες. Σαν χθες, θα ξαναπώ, θυμάμαι. Τι είναι μωρέ Μια Γρηγόρη, φίλη λες μου. και Ναι, 70 μια χρονών φίλη. σαν χθες, σαν χθες, σαν Μια χθες. φίλη και εγώ, μου Γρηγορούλη μου. που την είχε πάρει η αφεντικίνα της από τη δουλειά. Έτσι. Τα παράτησε Μη ο. δίνεις κόσμο. Μη δίνεις κόσμο. Είπα κανένα όνομα. Ήσουνα μαζί την ώρα που την πήρα. είχα- Τότε γιατί τα λες αυτά. Τι πήρα! Τι πήρα τηλέφωνο να πάω. Σαν χτες. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω τις ώρες που έχετε τις σεξουαλικές σας στιγμές. Πήρα κι εγώ να που εγώ δεν σας παίρνω ποτέ, σας ενοχλώ ποτέ. Όχι. Ποτέ. Ποτέ. Όχι. Μία φορά κι εγώ άκουσα ένα τραγούδι και πήρα να το πιάνω. Άρχισες κάτι σημαντικό. Μα δεν είπα εγώ διέκοψε τι κάνεις, δεν ρώτησε τι κάνεις. Λέω συγγνώμη πώς ξέρεις αυτό το τραγούδι, άκου. Α, πήρε και ώρα βλέπω. Πήρε και ώρα, μαρμάρωσε. Ξέρετε ποιο τραγούδι ήτανε? Ποιο? Του Καραφώτη. Πολύ γούρι της πήγε. Να το πάρετε το CD σπίτι. Ναι, ρε παιδί. Δεν μου πει η γυναίκα τι έκανε εκείνη Το την ώρα. κατάθεση Ούτε της άκουσα να βαριανά Ποιο σένα. το Τίποτα, ήταν μια χαρά. Έλα, Ελένη μου. Ελένη, Λέω, δεν- για άκου, ρε, Ελένη. Άκου, λέω. Τέλος πάντων, ολοκλήρωσε την έρευνα. Και το Εν τελευταίο. πάση περιπτώσει, να τα κλείνετε τα τηλέφωνα σε αυτές τις στιγμές, παιδιά. Δεν ξέρω και ο κόσμος που σας παίρνει τι Στη κάνετε. Δόνηση, ρε εσύ, Ελένη. Στη Δόνηση. Στη Δόνηση και άμα δεν τα σηκώσαν να δημιουργήσει επιμένεις. κι άλλες. Βολεύει η Δόνηση, Η βολεύει. Δόνηση, δίπλα το ακούς. Να τα κλείνετε τα τηλέφωνα
σε τέτοιες φάσεις. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Προσοχή Να με την κόβετε το τόνιση. σύντροφο, δεν είναι ωραία πράγματα. Μην το αυτά. κάνετε! Παντάτε στο τηλέφωνο σε τέτοιες στιγμές. Είναι Τραγικό. δυνατόν, καλέ. Δεν Μην γίνεται, πάτε καλά. παιδιά. Έχουμε τη ζωή. Πέρα. Για Τι πες. δεν πρέπει μια γυναίκα να κάνει ποτέ την ώρα του σεξ? Τι κάνει μια γυναίκα την ώρα του σεξ? Εμένα Εκτός ρωτάς. από σεξ. Θα βάψει τα νύχια της. Α, είσαι μισαλέος. Αχ, Ελένη. Εσύ απουσιάζεται. Εδώ αυτοί οι άντρες εδώ που έχεις όλοι τώρα θα έρθουν στο μυαλό της κάποια πράγματα που θα πω. Και θα ανατριχιάσουνε. Όχι, θα θυμηθούν στιγμές δύσκολες. Εσύ έχεις ζήσει τέτοια δύσκολη στιγμή? Φίλε, από χτες. Αυτοί όλοι εδώ είναι παντρεμένοι, τρώνε πολύ ξύλο τώρα. Σου μιλάω για τρώνε ξύλο και δεν Εσύ μιλάω. αναγνωρίζεις όσους έχουν τα ίδια θέματα με σένα, βλέπω. Εγώ δεν τρώω πολύ ξύλο, τρώω μέχρι εκεί ποτέ. Εδώ έχουμε και Τρώω τραυματισμούς. μέχρι εκεί που αντέχω. Λοιπόν, ακούστε τώρα τι δεν πρέπει να κάνετε Θεϊκό. και αφήστε τα γέλια και τις ιστορίες. Και κάντε το εικόνα, αν τα έχετε κάνει. Το πρώτο, Μάλιστα. δεν πρέπει μια γυναίκα να βάλει τα κλάματα. Συνήθως τα Τι με το βάζει. που θα σε δει να γλύνεσαι? Τι εννοείς? Μπορείς να αντικρίσεις το θέαμα, δηλαδή να βάλει τα κλάματα. Την ώρα του σεξ, ρε παιδιά, έχει τύχει σε φίλο μου. Περίμενε, τι, κατά τη διάρκεια. Εννοείς σε καλή στιγμή, σε κορύφωση, ας πούμε, να φύγει και ένα δάκρυ. Και λίγο πριν. Και λίγο πριν. Και Το λίγο πριν είναι δραματικό. Το λίγο μετά είναι χαρούμενο Και κλάμα. λίγο... Είναι η πρώτη φορά και Ναι, θα συγκινηθεί. ναι, εσύ το κάνεις από χαρά. Όχι, αν είναι λίγο πριν μπορεί να. Γιατί τόσο ανύπαρκτο. Μπορεί. Ναι, Λίγο πριν. εκείνη τη στιγμή ο άντρας ξέρεις τι σκέψεις κάνει στο μυαλό Τι του. κάνει, ρε Γρηγόρη, άνοιξε μου την καρδιά σου. Την πάτησα, λέει. Εσένα θέλω να σου πω, αν σου τύχαινε, δηλαδή θα σου μπαίνει να σκέψει στο μυαλό, θα μπορούσε να έχει συγκινηθεί η γυναίκα, να έχει χαρεί. Να έχει συγκινηθεί. Δηλαδή, θα τύχει και αυτό μια φορά. Τι έγινε? Μπορεί όμως εκείνη τη στιγμή ή να... Καλή ώρα να έλεγε αυτά τα λόγια ή να σκεφτόταν κάποιο πρώην. Να σκεφτεί ένα Άκου πρώην. τώρα αυτό βάζεις με το νου σου. Τα σκέφτεστε αυτά, ρε παιδιά. λέτε, ρε Ειλικρινά παιδιά. σκέφτεστε ότι μπορεί μια γυναίκα πάνω στη χαρά τη να ανοίξει ένα δάκρυ εκείνη την ώρα και να πείτε Α, σκέφτεστε, δεν σκέφτεται τον Το άλλο. Βαγγέλη, ναι, μπορεί να Μόνο σκεφτόταν. εσύ μπορεί να το σκεφτεί αυτό. Μα Μπορείς σε κανένας μιλάς σε να- μένα που δεν έχει τύχει, πες στα Όχι. παιδιά που έχει τύχει. Δεν χρειάζεται να σου τύχει. Λέω το σκέφτεσαι όμω. Λε ότι αν έβλεπα μια γυναίκα να κλαίει, θα έλεγα ότι μπορεί να σκέφτεται τον πρώην. Χιλιάδες σκέψεις μπορεί να περάσουν από το μυαλό μου εκείνη τη στιγμή. Γιατί, ρε Γρηγόρη? Μα δεν μου έχει τύχει να σου πω γιατί. Ναι, επειδή το σκέφτεσαι τώρα, το συζητάμε, γι' αυτό λέω. Ναι, λέω αυτή η κοπέλα τώρα γιατί να κλαίει άραγε. Να κλαίει από χαρά. Χαρούμενος κι εγώ. Να κλαίει από άλλες σκέψεις. Να Άμα κλαίει. γέλαγε έτσι όπως γέλασες τώρα, θα έλεγα ότι γέλασε από κατάθλιψη για αυτό που της έλαχε. Αν όμως της κύρισαν δύο δάκρυα, μάλλον είναι από χαρά. Από ευχαρίστηση. Τα δύο από δάκρυα τα συγκίνηση, αντέξω, ρε. από... Εντάξει. Από Εντάξει. το Θεό. Μέχρι δύο δάκρυα αντέχουμε, να ξέρετε. Ναι. Το δεύτερο. Γίνουν τρία. Τραγικό. Να αρχίσει να γελάει. Α, να είδες λοιπόν. Αυτό τώρα παίζει, κατάλαβε. Μπορεί να καργαληθεί η γυναίκα. Μπορεί να Τύπου έχω από το καργαληθεί. δελφινάριο να γελάσω. Είναι ωραίο να τόσο. έχει χιούμορ πάνω στο σεξ. Την ώρα του σεξ δεν γίνεται. Πριν και μετά ναι. Παιδιά, το γέλιο πρέπει Θα να με είναι γελάσει εκείνη την ώρα, εσύ, Αλέξη. Θα με Αφήστε γελάσεις. το λίγο να ακούσουμε πώς θα το πει, γιατί μπορεί να μας περιγράψει κάτι το οποίο να πούμε ναι ρε παιδί μου. Ναι. Ναι. Μα μπορεί να συμβεί κάτι το οποίο να είναι αστείο, να είναι κάπως άβολο και να το ρίξει το χιούμορ για να γελάσεις και να προσφεράσει τη φάση και να περάσει ωραία το ζευγάρι. Μπορεί να τύχει έτσι. Πολύ ωραία, αλλά να πω στον συνάδελφο, αν κατά την αφαίρεση του ρούχου πέσει το γέλιο τη γυναίκα. Εκεί είναι πρόβλημα. Καλύτερα κλάματα. Καλύτερα κλάματα. Λοιπόν, λίγο με. Ελένη, πρόσεξε. Εσύ μένεις μόνο στα οπτικά, Κατερίνα μου. Ναι, ρε, εσύ. Ας τα οπτικά. Τα οπτικά, γιατί. Μπορεί όμως να και- γελάσει η άλλη να πιάσει νευρικό γέλιο, γιατί μπορεί μέχρι να ξεκινήσει να έχει ολοκληρώσει ο σύντροφός της. Πάλι εμένα δείχνεις. Δείξε το Θοδωρή μια φορά. Ρε Γρηγόρη, Ρε, εσύ, αυτό. Ελένη. Εσύ μας λες όλα τα κουλά εδώ μέσα. Για φίλο πάντα. Λοιπόν, ή Κάπου αυτό αυτά για σένα. το απαλό, το μηδίασμα κάτω, αυτό είναι ωραίο θέλετε. μέχρι εκεί. Ναι. Δείχνει. Ενώ το. Θες να πει ο ήχος. Όχι. Όχι. Τρίτον, να χαρακτηρίσει, και είναι τρομακτικό αυτό, Ποιο είναι τρομακτικό, Γρηγόρη, ποιο? με υποκοριστικό το μόριο του συντρόφου της. Δηλαδή, τι να το πει. Τι γλυκούλη είναι. Κακό. Όλα τα ούλια απαγορεύονται. Και τα άκη. Ακόμα και αν είναι Μογγόλος βασιλιάς. Γιατί Τα ούλια αν απαγορεύονται. δηλαδή τον πει Αποστολάκο γιατί έχει να εκτελέσει μια αποστολή, είναι ωραίο. Και γιατί δεν το λέει Αποστολάρα. Εγώ από την καρέκλα θα γλιστρήσω όλα τα παιδιά από τα κούνια. Και δευτερολογώ στη συνάδελφο, γιατί δεν μίλησε στον Αποστολάρα. Σαν να πως... Και μίλησε στον Αποστολάκο. Δηλαδή εκεί Στον κάπου. Αποστολάρα, στον Ντολάρα με το όνομα. Γιατί όταν έρχεται. Συγγνώμη, όταν έρχεται ο υδραυλικός ο Μασταγερός, λες Αποστολάκι μου φτιάξει τον πιντέ. Αποστολάρα λες φτιάξε μου τον πιντέ. Αποστολή, μου φτιάχνεις τον πιντέ. Κομμένα πράγματα. Τα υδραυλικά.
Τέταρτο. Να μιλάει. Τι τύχει αυτό με το ούλι. Με τον Αποστόλη. Όχι, ρε παιδί. Με τον ούλι. Σου είχε κάνει εκεί στα μοντάζ πάνω. Να προσφωνήσουν σε μικρούλι κάτι, του αγγλικούλι, τζουρτζουλούλι. Θα σε στηρίξω. Δεν θα το δεχόταν. Δεν θα το Δεν θα στο πει ποτέ, Ελένη. Δεν μιλάς όμως, να και το πω στο τέταρτο. Ο Γρηγοράρα. Μονάρχη, έτσι. Γρηγοράρα, έχεις κι άλλα. Σε στηρίζω, ρε. Και μου θα παλοκόψει σήμερα. Για σένα, ναι. Λοιπόν, το τέταρτο, να μιλάει για άσχετα πράγματα. Την ώρα του σεξ. Πώς δηλαδή να γίνει αυτό. Μπορεί εκείνη τη στιγμή να έρθει η εξέλιξη του Σουλεϊμάν στο μυαλό της. Το λέει και η Ελένη. Αυτό είναι έλεγε. συνεννοημένη. Είδες λέει Σουλεϊμάν. Να το λέει. Κακό. Ξέρεις τι δείχνει αυτό, Τι, ότι σε απασχολεί πιο πολύ τι θα γίνει στο Σουλεϊμάν από ότι. Φθορά. Όχι, μισό λεπτό όμως. Αν κάτι σε κόβει εκείνη την ώρα και δεν μπορείς να συγκεντρωθείς. Τι να σε κόβει. Να πεις τρέχει βρύση, την ακούω, στάζει. Ή κάτι που σε ενοχλεί. Ή Ρε που παιδιά, χαμηλός ακούτε αυτής εσείς της βρύσες, μουσικής. εσύ εγώ είμαι πολύ ερωτευμένη. Συγγνώμη, Επίσης, εσύ πήγες προαυλίστηκε το σινούρι και πήρες γυναίκα. Διότι αυτός εδώ πρέπει να έχει τρελή. Είναι δυνατόν την ώρα του σεξ η άλλη να πει καλά, πήγα χτες στην Κηφισιά, φοβερό φραπουτσίνο. Είμαστε και λίγο φυσιολογικοί. Ξέρεις ρε εσύ τι γίνεται στον κόσμο. Τι είναι παιδί μου, εκεί που αγκαλιάζονται, τα χαϊδεύονται, φιλούνται. Τα κοινόχαστα τα πλήρωσες. Δεν πάει. Δεν Δεν γίνεται. πάει. Δεν Δεν γίνεται. πάει. Δεν σας έχει τύχει και αυτό ποτέ. Όχι, ρε, δεν μας έχει Δεν σου τύχει. είπαμε ότι από τα άλλα. Εγώ σου είπα το δάκρυ, το να τη φύγει τη γυναίκα και ένα δάκρυ πάνω στη συγκίνηση, στη χαρά, στην οτιδήποτε. Ξέρω εγώ, είχαν χωρίσει και ξαναβρεθήκανε και πάνω στην τρελή του διάθεση έφυγε και ένα δάκρυ συγκίνηση. Αυτό είναι ωραίο. Παίζει και σε ταινίες. Αμέ. Τα έχουμε δει αυτά. Αλλά τώρα εκεί που είσαι πάνω στο πάθος λες, με τη ΔΕΗ τι έκανες. Ναι, άμα φας την αναλαμπή όμως εκεί γίνεται. τάκ. Άμα τη φας Κράτα την αναλαμπή, φθορά. κάτι δεν πάει καλά στην Δεν κατάσταση. τη λες. Μπορεί να ζεσταίνεις και να πεις κλείσε το καλοριφέρ. Το έχουμε ξεχάσει αναμένο Και και γράφει. ζεσθενόμαστε. Δεν Και θα ζεσταίνεσαι μας από το έρθει πολλά. καλοριφέρα εκείνη την ώρα, Αντωνία, από Στένεσαι μένα. από τον άντρα Από καλοριφέρ. μένα. Το θέρμο συσσωρευτεί το γρηγοράρα. Συγγνώμη, ξεχάστηκα. Τραγικό. Να κοιτάει το ρολόι της. Διακριτικά με ένα, αλλά να ξέρει, εκείνη η γυναίκα που το κάνει, ότι ο άντρας το βλέπει, λέει. Πώς το βλέπει. Και στεναχωριέται εκείνη την ώρα. Έλα, μωρέ. Ρε παιδιά, για μας. Τι νιώθει ένας άντρας άμα κοιτάει η γυναίκα το ρολόι της, αλήθεια. Σου λέει βιάζεται να μου φύγει. Να μου φύγει, γίνεται Αυτό και πρέπει να κλάψει, κοίτα. Δεν τα λέω. Στεναχωρήθηκε, βιάζεται Ναι, να πραγματικά. αποφύγει. Να σου θυμίσω Είναι, και δεν πάλι. είναι όμορφο. Είναι τύπου πόπο αργή ή Όχι, είναι τύπου. το άλλο. Είναι Πω, το πω, να μπορείς μην να αργείς. κάνεις πιο πέρα γιατί δεν βλέπω την ώρα. Τι κοιτάς το ρολόι, γιατί τείχου. δεν βλέπω την ώρα. Αλλά όλοι ξέρουνε. Χαίρομαι Ναι, ιδιαίτερα. είναι δίκοπο μαχαίρι αυτό με το ρολόι. Το επόμενο, και πλησιάζω προς το τέλος ολοταχώς, Κορύφωση. να χασμουριέται. Κράτησέ το. Μήπως έχει Έχει μάθει. Γρηγόρη, αυτό μπορεί να το βρει και ψυχολογικό δηλαδή να χασμουριέται. Σε μένα, ναι. Σε σένα, σε όλο τον κόσμο. Και στους φίλους μου. Μήπως έχει μάτι. Ναι, το χασμουριτό δεν είναι καθόλου. Καλά, παιδιά, Και έλλειψη μάτι να οξυγόνου έχει. Και είναι. μάτι. Και μάτι να έχει να πει δεν είμαι έτοιμη για να ζήσουμε αυτή την κατάσταση τώρα. Πρέπει πρώτα να Ζήσουμε αυτή ξεματιαστώ. την κατάσταση τώρα. Έτσι του μιλάς εσύ, ρε Κατερίνα. Εμένα ναι, είσαι για μια κατάσταση. Να Και τη φεύγουμε βιώσουμε. και πάμε. Τι να ζήσουμε αυτή την κατάσταση τώρα, ρε Γρηγόρη. Ωραία, να του πεις δεν είμαι έτοιμη για σεξ αυτή τη στιγμή, ρε εσύ, Γιάννη. Όχι αυτό. Είναι εσύ, Γιάννη. Το προσωποποιείς. Πολύ ωραία. Παίρνω πίσω το Γρηγοράρι και είσαι Γρηγορούλης. Γιατί με προσωποποίησες Γρηγορούλη και ήταν λάθος. Ούλη, Γρηγορούλη. Εγώ θα πω ο Γιαννάρας πάντως. Έτσι, μπράβο. Έχεις να το δίκιο πάντως σώσω. σε αυτά. Ωραία, και το χασμουριτό. Ήταν κι άλλο.